Λίδι δεν έχει τέτοιο, έχει αυτό. Δεν έχει το τσακούρι ή τη μασέτα. Αλλά οκ, μας κάνει. Πάμε στο αυτοκίνητο. Κάποιος βγήκε. Νάτος. Ωραία. Τιο. Χάνουνε ζωή. Έλα. Ναι, όπως είπα, όταν σπάς τα τζάμια, άμα πάνε να βγούνε, παθαίνουν, τρώνε damage. Πού πήγε? Να τους. Πάρ' το. Πάμε. Απ' την άλλη πήγε. Νάτι. Δεν με πολύ άρεσε αυτός ο Jason. Όχι, το ξέχασα αυτό. Όχι, όχι, δεν θα το κάνεις. Εντάξει, αυτό το στόκ τι είναι? Πάμε να καταστρέψουμε σπίτι. Γεια. Γεια. Σπάσε μωρί. Γεια. Ρε σπάσε. Γεια. Ποιος είναι εδώ? Είναι κανείς εδώ? Είναι εδώ κανένας? Ποιος είναι εδώ? Είναι κανείς εδώ κάτω? Μπα. Εδώ κάτω. Μπα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Να καταστρέφω σπίτια. Σπάω παράθυρα, σπάω πόρτες, σπάω κρεβάτια, ντουλάπες. Τα πάντα. Jason ο μαστόρας. Όλα τα μαστορεύει. Τους τρακάρανε. Όχι ρε τα Hobbit knife σας. Σκάσε. Ρε τα pocket knife σας. Έλα το χοντρούλι μου. Κάποιος πάτησε. Σόφα. Με αυτό το Jason έχω μόνο 2 τέτοια. Νίκησα. Να τους. Όχι, έλα. Bye. Έλα εδώ. Έλα ρε τα pocket knife. Κάπου εδώ θα είναι. Νάτι.
Άντε πάει. Νάτι. Έλα. Και pocket knife έχεις. Έλα ρε κι εσύ. Άντε τώρα. Δεν πας πουθενά. Φεύγει. Yes. Kill for mother. Όχι. Up, Jason. Find them. Kill them. Η αστυνομία ρε. Άντε πάλι. Το ξεχνάω. Seek and destroyed έλεγε. Τι είναι reference metallic αυτό. Seek and destroy. Έλεγε seek and destroyed. Έλα ρε, πρώτος pocket knife. Και εγώ πάω πάνω στο firecrackers. Νάτι. Hi sisters! Έλα ρε. Get up, Jason. Double kill. Πόσα pocket knife. Τι κάνεις. Άντε επιτέλους. Έλα ρε. Τώρα. Κι άλλος. Μισή ώρα. Οπα. Κι You can never die. αν έχεις κι άλλο pocket knife θα τα σπάσω ρε. Άντε. Τι. Δεν θα μπεις, το είπα. Bye bye. Pocket knife, ναι προφανώς κι άλλο pocket knife. Ψόφα. Bye. Ψόφα. Έλα pocket knife, άντε τέλειωνε. Είναι ο τελευταίος εδώ, έλα τέλειωνε. Ναι. Bye bye. Don't stop, Jason. They deserve to die. Εντάξει. Make them suffer like we did. Η Tiffany Cox. Whoa!